Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα νέο βίντεο του καναλιού με το DJI Lito X1. Σήμερα είναι ό,τι πρέπει για να δείξουμε τα quick shots και κάποια άλλα πραγματάκια μέσα, τα οποία θα σας βοηθήσουν πάρα πολύ εάν είστε αρχάριος, μιας και το Lito είναι ένα drone, υποτίθεται για αρχάριος, αν και εγώ πιστεύω ότι μπορείς να βγάλεις πάρα πολύ καλό αποτέλεσμα. Παρ' όλα αυτά θα σας δείξω τρόπους αυτοματοποιημένους για να βγάλεις πλάνα τα οποία είναι άρτια, θα έλεγα. Δεν θα πω τέλεια, αλλά θα πω άρτια, για να τα χρησιμοποιήσεις στα βίντεο κτλ. Και φυσικά, αν δεν έχεις ιδέες, πώς μπορείς να πάρεις ιδέες από τα αυτοματοποιημένα πλάνα που έχει η DJI μέσα στο Lito, και φυσικά και στα περισσότερα drone, αλλά το Lito τα έχει όλα, όπως και τα μεγάλα drone, ας πούμε, της DJI. Όπως βλέπετε, το έχω βάλει πάνω στην οροφή του αυτοκινήτου. Έχω βάλει ένα ND16, ο ήλιος είναι αρκετός, θα έλεγα. ND16 είναι ό,τι πρέπει. Το Lito X1 χρειάζεται ND φίλτρα. Δείξαμε, κάναμε το unbox, οπότε μπορείτε να πάτε να δείτε το σχετικό βίντεο. Της Freewell είναι τα φίλτρα, είναι για το Flip και είναι ακριβώς τα ίδια και για το Lito και μπαίνουν πανεύκολα πάνω στο drone για να μπορέσετε να τα χρησιμοποιήσετε. Οπότε έχω βάλει και ένα 16 και θα δούμε τι θα κάνει και αυτό. Φυσικά θα γίνει αναλυτικό βίντεο για τα ND φίλτρα, αλλά παρόλα αυτά είπα, μιας και είναι ευκαιρία τώρα, να βάλω και ένα ND απάνω για να έχουμε λίγο καλύτερη εικόνα και το shutter speed, τέλος πάντων, να είναι λίγο καλύτερο από το shutter speed που θα είχαμε σε περίπτωση που δεν θα βάζαμε καθόλου ND φίλτρα. Παιδιά, να σας ζητήσω και συγγνώμη σε αυτό το σημείο για το θόρυβο από το δρόμο, αλλά δυστυχώς είμαι κοντά σε δρόμο και θορύβους από αυτοκίνητα κτλ. Θα έχουμε. Δεν μπορώ να κάνω κάτι γι' αυτό. Πάμε μέσα στο αυτοκίνητο να απογειωθούμε και να κάνουμε το βίντεο με τα quick shots. Όπως είπαμε, πάνω στην οροφή του αυτοκινήτου βλέπετε ISO 100 1/500. Καλύτερο shutter speed, παρόλα αυτά 32 ND θα το έπαιρνε πολύ άνετα. Δεν πειράζει. Απογειωνόμαστε. Δορυφόρους έχουμε και πάμε να πάρουμε λίγο ύψος, να πάμε να βρούμε, θέλω, κάτι για να μπορέσουμε να κάνουμε τις δοκιμές μας. 30 μέτρα, για να δούμε. Εγώ είμαι σε αυτό το πάρκινγκ που βλέπετε εδώ και νομίζω τώρα τι να κάνω. Έτσι όπως τα έχουμε κάνει και σε αυτό το κακό σημείο της πόλης που είμαι, θα πάμε να τα δείξουμε εδώ. Λοιπόν, παιδιά, τις ρυθμίσεις αγνοήστε τες τελείως, γιατί θα κάνουμε ξεχωριστό βίντεο. Εάν πάμε εδώ πέρα που έχει την ταινιούλα, θα δείτε ότι έχουμε μέσα photo, βίντεο, τα ξέρετε, αυτά είναι τα βασικά, και μετά έχουμε master shots και quick shots, που είναι αυτά τα δύο πραγματάκια που θα δείξουμε. Πάμε να ξεκινήσουμε με τα quick shots. Με τα quick shots, παιδιά, έχουμε συγκεκριμένα πλάνα τα οποία τα κάνει το drone αυτόματα και εμείς μπορούμε μετά να τα χρησιμοποιήσουμε. Δεν χρειάζεται δηλαδή να κάνουμε τίποτα με χειροκίνητα, ας πούμε, με τα sticks, παρά μόνο τα κάνει αυτόματα το drone. Ας ξεκινήσουμε με το drone. Το διαλέγουμε. Όπως βλέπετε εδώ έχουμε και, τι είναι αυτά, να δούμε λίγο τι είναι αυτά τα πουλιά, πρέπει να είναι χιλιδόνια από τα είδα για να γυρνάνε γύρω-γύρω, για να κάνουμε drone, αλλά και όλα τα σχετικά. Distance θα το βάλω λίγο περισσότερο, όταν διαλέξουμε το αντικείμενο πηγαίνουμε, ας πούμε, στα 60, βάλω το 50 μωρέ. Και εν συνεχεία, αφού βρούμε, λάθος δικό μου ήταν αυτό, αφού βρούμε πώς και τι θέλουμε να κάνουμε, και υψόμετρο πόσο είμαι, ας πάω στα 30, ωραία, πατάμε start και σε αυτό το σημείο θα ξεκινήσει το DJI Lito X1 να κάνει τη σχετική μανούβρα. Όπως βλέπετε, κάνει drone, δηλαδή πάει προς τα πίσω και ανεβαίνει λίγο, οπότε έχουμε ένα πολύ ωραίο reveal shot. Φυσικά τώρα εδώ δεν έχετε να δείτε κάτι, αλλά τέλος πάντων το νόημα το πιάνετε. Όταν τελειώσει το quick shot, ξαναγυρνάει στο σημείο από το οποίο ξεκίνησε. Άρα δεν μένει εκεί πέρα που φτάνει, ξαναγυρνάει στο σημείο εκεί πέρα που ξεκίνησε. Τελείωσε το πρώτο quick shot και πάμε πάλι μέσα στο μενού και θα κάνουμε το rocket, το οποίο είναι ένα ωραίο, πάει προς τα πάνω, θα το δείτε ακριβώς τώρα. Διαλέγω πάλι αυτό το κτίριο και στο altitude, πόσο είμαι ρε παιδιά, αυτό τώρα κανονικά πρέπει να πάρεις αρκετό ύψος, παιδιά, για να δεις κάτι, αλλά τέλος πάντων θα δείτε εδώ στο περίπου ακριβώς τι κάνει. Πηγαίνει πάνω από το κτίριο ή από το σημείο ενδιαφέροντος το οποίο θέλουμε να κάνουμε και ανεβαίνει προς τα πάνω. Τώρα, αν το έβαζα να ανέβει περισσότερο, βλέπετε τώρα γυρνάει πάλι πίσω στη θέση, αν το έβαζα να ανέβαινε περισσότερο, θα είχαμε ένα πολύ πιο εντυπωσιακό πλάνο. Προφανώς δεν
σας λέω να έχετε σαν βασικό θέμα μια πολυκατοικία, αλλά τέλος πάντων βλέπετε ακριβώς τι γίνεται σε ένα πιο της προκοπής θέμα που θα βρείτε μια ωραία εκκλησία, ένα ωραίο, ξέρω εγώ, κάτι κτίσμα, οτιδήποτε. Circle, ένα από τα αγαπημένα μου, θα το κυκλώσουμε, παιδιά, θα το τετραγωνίσουμε μάλλον, και έχουμε δύο επιλογές στο Circle, να πάμε αριστερά ή δεξιά. Ας πάμε αριστερά και πατάμε Start και κοιτάξτε τι θα γίνει. Πάρα πολύ απλά μαρκάρει το σημείο αναφοράς το οποίο του έχουμε πει και ξεκινάει και κάνει γύρω το σημείο αναφοράς. Όπως σας είπα, αυτά είναι modes τα οποία βοηθάνε πάρα πολύ. Καταρχάς, ακόμα και καλοί χειριστές να είστε, κάποιες μέρες τα χέρια μας δεν πιάνουν που λέμε. Οπότε αυτά τα mode είναι ό,τι πρέπει για να ελευθερώσουμε τα χέρια μας και να πάρουμε καλά πλάνα, ακόμα και αν δεν είναι η μέρα μας που λέμε. Οπότε, όπως βλέπετε, κάνει γύρω-γύρω το κτίσμα. Θα μπορούσα να κάνει και καλύτερο κεντράσμα, αλλά τέλος πάντων θέλω γενικώς να σας περάσω και να σας δείξω το νόημα όλων αυτών των modes που έχει μέσα και της ευκολίας φυσικά που μας δίνουν. Τώρα θα περάσει εδώ πέρα, έχουμε παρέλαση από μπροστά, μηχανάκηδες, ό,τι θέλετε. Τέλος πάντων, στο Circle φυσικά ξαναγυρνάει πίσω τελειώνοντας τη μανούβρα, έτσι, γυρνάει πίσω δηλαδή από εκεί που ξεκίνησε. Πάμε να διαλέξουμε και το επόμενο. Όπως βλέπετε έχει Helix, Boomerang και Asteroid. Το επόμενο είναι το Helix, το οποίο βασικά είναι Circle, αλλά ανοίγει ο κύκλος. Max Radius, το βλέπετε δηλαδή πόσο μακριά να πάει. Εγώ ας πούμε θα το βάλω ξέρω 30 μέτρα, ας το βάλω 40 μέτρα, ας το βάλω 40 μέτρα και θα δείτε ότι θα κάνει κύκλο, αλλά θα ανοίγει η διάμετρος του κύκλου. Δηλαδή θα απομακρύνεται. Μόλις βρει το κέντρο θα δείτε θα βγάλει αυτή τη σταγονίτσα, τέλος πάντων, όπως θέλετε πέστε το, και θα πάρει κανονικά ταχύτητα και σιγά σιγά θα κάνει τον κύκλο, ο οποίος θα ανοίγει. Προς το παρόν δεν βλέπω να ανοίγει όπως και εσείς, αλλά κανονικά πρέπει να ανοίξει τώρα. Πρέπει να κάνει αυτό που πρέπει να κάνει. Ναι, έχει πάρει και κάνει το Helix. Όπως βλέπετε δεν είναι Circle, έχει απομακρυνθεί από το σημείο το οποίο έχουμε διαλέξει. Εντάξει, οκ. Περιμένουμε να ολοκληρωθεί η μανούβρα. Όπως βλέπετε απομακρύνθηκε και μας δίνει έτσι ένα ευρύτερο πλάνο. Επαναλαμβάνω, το σημείο το οποίο βρίσκουμε είναι κακό, είναι κέντρο πόλης, τώρα δεν έχει τίποτα εδώ πέρα. Απλά δείχνουμε τα mode. Σε αυτό το σημείο να σας πω ότι στο συγκεκριμένο κάνει επιστροφή από το σημείο το οποίο ξεκινήσαμε, το βλέπετε κιόλας. Quick Shot Complete Aircraft Returning και θα δείτε ότι θα επιστρέψει από το σημείο στο οποίο ξεκινήσαμε. Εγώ δεν ακουμπάω απόλυτος τίποτα, πέρασε μπροστά μας και ένα χελιδόνι, ελπίζω να μην πλησιάσουν άλλο. Πάμε να δούμε και το Boomerang, το οποίο πάλι με την ίδια λογική διαλέγουμε το σημείο αναφοράς, να το πάμε πάλι αριστερόστροφα, αφού όλα τα κάναμε αριστερόστροφα, και ξεκινάει το Boomerang, βασικά απομακρύνεται και έρχεται. Τα πρώτα λίγα δευτερόλεπτα είναι για να εντοπίσει η εφαρμογή το σημείο αναφοράς. Θα δείτε ότι πάει λίγο αργά για να το εντοπίσει και μόλις βγάλει αυτή την σταγονίτσα, όπως να το πούμε, δεν ξέρω ρε παιδιά πώς να το πω, αυτό το σημαδάκι, θα ξεκινήσει να κάνει τη μανούβρα. Είναι κάποια mode, να σας πω την αλήθεια, ας πούμε το Boomerang δεν το χρησιμοποιώ σχεδόν ποτέ. Το Asteroid στο τέλος το έχω χρησιμοποιήσει μια-δύο φορές για να δω τι κάνει. Γενικώς αυτά που χρησιμοποιώ στάνταρ είναι το Circle, είναι το Helix, είναι το Rocket, τα οποία βέβαια είναι και πολύ εύκολο, να σας πω την αλήθεια, να τα μάθεις να τα κάνεις χειροκίνητα. Αλλά είπαμε ότι κάποιος ο οποίος είναι αρχάριος και δεν έχει την ευχέρεια να τα κάνει manual αυτά τα πράγματα, αλλά και αν κάποιος ο οποίος έχει την ευχέρεια να τα κάνει αυτά τα πράγματα, αλλά δεν είναι καλή του μέρα, ας πούμε,
μπορεί να χρησιμοποιήσει αυτά τα αυτόματα. Όπως βλέπετε έχει απομακρυνθεί αρκετά και κάνει τη μανούβρα και τώρα σιγά σιγά θα γυρίσει και θα κατεβαίνει στο ύψος για να έρθει πάλι στην αρχή. Όπως είπαμε, είναι ωραίο να τα ξέρουμε γιατί μας λύνουν τα χέρια κάποιες στιγμές. Το έχω παρατηρήσει και σε μένα, δεν είναι πάντα τα χέρια μου σε κατάσταση να κάνουν λεπτεπίλεπτες κινήσεις για τον οποιονδήποτε λόγο. Επιστρέφει λοιπόν από τη μανούβρα. Το τελευταίο mod που έχει, θέλω να το δοκιμάσετε εσείς και να μου πείτε τα σχόλιά σας από κάτω, να μου γράψετε στα σχόλια από κάτω την εμπειρία σας και τι είδατε. Μην το φοβάστε καθόλου, είναι πολύ παρόμοιο με τα υπόλοιπα, αλλά θα το αφήσω έκπληξη για εσάς να το δοκιμάσετε. Να σας πω σε αυτό το σημείο να είσαστε σε ανοιχτό χώρο όπως είμαι εγώ εδώ πέρα και να είσαστε ψηλότερα από τα υπόλοιπα κτίρια, καλώδια, κολόνες και οτιδήποτε για να είστε ασφαλείς. Γυρίσαμε λοιπόν στη θέση μας. Το τελευταίο mode το οποίο θέλω να κάνετε εσείς είναι το Asteroid και θα περιμένω τα σχόλιά σας από κάτω. Τώρα παιδιά, το άλλο είναι το Master Shots, όπως βλέπετε είναι πάνω από το Quick Shots, το διάλεξα. Για μένα είναι τέλειο το Master Shot, γιατί εκεί πέρα που σου έχουν τελειώσει όλες οι ιδέες για το τι να πάρεις από ένα θέμα, πάρα πολύ απλά πας στο Master Shot, Medium Range, Duration 1 και 30, σου βγάζει από κάτω τις ρυθμίσεις και σου παίρνει παιδιά πλάνα από το σημείο το οποίο βρίσκεσαι, προγραμματισμένα πλάνα τα οποία μετά μπορείς να τα χρησιμοποιήσεις. Κοιτάξτε να δείτε, έχω βάλει, διαλέγεις range, δηλαδή πόσο μακριά θες να πάει, medium, small και large και θα δείτε, θα πατήσω start και θα αρχίσει να κάνει μόνο του μανούβρες. Calculating distance to current subject, θα πάει λίγο αριστερά, συνήθως πάει λίγο αριστερά και λίγο δεξιά. Ορίστε, και μόλις βρει το σημάδι, θα βγάλει αυτό το σημάδι πολύ ωραία και ξεκινάει τώρα παιδιά να κάνει όλες τις μανούβρες και σου λέει από κάτω drone. Εκεί πέρα που σου έχουν τελειώσει οι ιδέες είναι ό,τι πρέπει για να κάνεις, για να σου δώσει μάλλον ιδέες τις οποίες μπορείς να τις χρησιμοποιήσεις αργότερα στα βίντεο σου. Βλέπετε κάνει circle far λέει, δηλαδή κύκλο μακριά και σου γράφει από κάτω μένει 1 και 28, 1 και 27 circle και 2 κινήσεις, 2 από τις 8, δηλαδή έχουμε ακόμα 6 κινήσεις. Κάνει το circle adjusting aircraft position, pitch up and fly forward, δηλαδή κάτω η κάμερα προχωράει προς τα μπροστά και ανεβάζει σιγά σιγά το gimbal. Αυτόματα παιδιά, δεν ακουμπάω απολύτως τίποτα. Αυτό το χρησιμοποιώ όταν έχω πάρει ένα θέμα και μου έχουν τελειώσει οι ιδέες και λέω τι να κάνω, εντάξει, βάλε αυτό να τραβήξει τα πλάνα έτσι ώστε να έχω και κάποιες εναλλακτικές λήψεις σε περίπτωση που οι λήψεις οι οποίες έχω πάρει εγώ δεν με ικανοποιούν ας πούμε πλήρως ή δεν βγάζουν τους χρόνους για ένα βίντεο που θέλω να φτιάξω. Circle close, δηλαδή κύκλο κοντά, 50 δευτερόλεπτα ακόμα. Rocket, θα πάει προς τα πάνω. Προχωράει camera down circle, 6 από τα 8. Drone από την ανάποδη. Και αυτή είναι η τελευταία κίνηση που κάνει. Όπως βλέπετε έτσι μια εντυπωσιακή μανούβρα. Και θα μας γυρίσει πάλι από την αρχή, από εκεί που ξεκινήσαμε. 3, 2, 1 και τελείωσαν όλες οι μανούβρες. Master Shot complete, aircraft return to original. Ό,τι πρέπει παιδιά αυτό να το χρησιμοποιείτε όταν δεν έχετε άλλες ιδέες για το τι να τραβήξετε. Θα έρθουμε σιγά σιγά προς τα πίσω. Εγώ θα φύγω από τα Master Shots, θα βάλω το βίντεο για να επιστρέψουμε. Νομίζω είμαστε ακριβώς από κάτω, μάλλον είμαστε ακριβώς από πάνω.
Πού είμαι? Εκεί είμαι. Θα βάλω κάθετα την κάμερα και έρχομαι προς τα κάτω. Σας δείξω και ένα κόλπο που μπορεί να μην το ξέρετε. Όσοι τέλος πάντων έχετε πρώτη επαφή με DJI Drone, κάμερα τελείως κάτω 90 μοίρες και θα δείτε ότι μόλις πλησιάσουμε το έδαφος ή οποιαδήποτε επιφάνεια τέλος πάντων είναι για να προσγειωθούμε, εμφανίζεται ένα drone ή μια σκιά drone η οποία μας λέει πού θα προσγειωθούμε. Και όπως βλέπετε το DJI Lito X1 είναι ακριβώς εκεί πέρα που μας είπε η σκιά και προσγειωθήκαμε τέλεια πάνω στην οροφή. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Ελπίζω όλες αυτές τις πληροφορίες να σας φάνηκαν χρήσιμες. Ό,τι ερωτήσεις έχετε από κάτω στα σχόλια και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!